Πρώτη φορά γιορτάζω και έχει αλλάξει τη βίδη. Σωστό τραγούδι σου Παναξιάκο. Μην αγγίξεις. Το τραγούδι είναι άσχετο. Το τραγούδι είναι άσχετο, ναι. Όχι. Θα ξεχάσει το χέρι του καμάκια. Μόνο θα παίζει. Παίζει, μπράβο. Ναι, καλά. Θα θέλω να πω γιατί θα πέσεις. Τι θα πέσω που έχω πέσει. Θα δει, ξέχατη. Εντάξει. Δεν θέλω να σου κάνω, αλλά θα σου το πω. Τι πράγμα. Έφερα να σου το κόμμα. Το κόμενο. Τι είναι αυτά, φιλέτρια Αμαλία? Φυσικά είναι επόμενο που μου φτάσει. Εγώ ρε αγάπη μου, τι να έκανα, το πιο καλό δεν πάει. Α, ωραίο οργάνο, θα τον πάρουμε και για δεξιώσεις. Τόσο πολύ θύμωσες. Στην ουσία δεν θύμωσα καθόλου. Αλήθεια, δεν μου τώρα, χαίρεσα για το κρατή, για τον Ιγνάτιο θέλω να σου πω. Έλα, για πες, το τηλέφωνο. Εγώ μπήκα στα παιχνίδια. Έχω τη χαρά μας ακόμα με το τηλέφωνο. Λοιπόν, στην Αθήνα. Στην Αθήνα, τι γίνονται όλα αυτά. Συναυλίες, θέατρα. Καλά, θα μας κάνω. Κάτσε γιατί εσύ πήγες γι' αυτό. Τι θα γίνει, θα μιλήσω. Έλα, καλά, μίλα. Λοιπόν, ο Ιγνάτιος είναι φίλος ενός γόνου μιας κοπέλας από τη σχολή. Τη σχολή δημοσιογραφίας. Όχι, τη σχολή για δημόσιες σχέσεις. Όταν την παράτησα και γράφηκα στην άλλη σχολή, τη δημοσιογραφίας. Όχι, ρε παιδάκι μου, όταν παράτησα τη δημοσιογραφία και γράφηκα στη σχολή εθνική. Όχι, όχι. Στείλε μου ένα φυλάκι. Στείλε μου ένα φυλάκι, Δημήτρη. Τις σχολές για την μπερδεύω. Φυλάκι, φυλάκι στείλε μου. Ημερομηνίες και τίποτα, μπερδεύομαι εγώ. Δεν θα το βλέπω εγώ. Μπράβο. Γεια. Μάλα.